Αυτή η φωτογραφία αποτυπώνει τη μάχη της ζωής και της ελπίδας. Μια γυναίκα στη μονάδα εντατικής θεραπείας του Σωτηρία επικοινωνεί με την οικογένειά της. Μεσολαβεί ένας συνδετικός κρίκος. Η νοσηλεύτρια που βοηθά να γίνει αυτή η σύνδεση πραγματικότητα. Θα ήθελα μέσα από αυτή τη φωτογραφία να δείξω στον κόσμο τη μοναξιά που βιώνει κάποιος άνθρωπος μέσα στις μέθημες στο νοσοκομείο, ότι είναι εντελώς μόνος του, ότι το μόνο που μπορεί να το συνδέσει με την οικογένειά του ξανά πίσω είναι το νοσηλευτικό προσωπικό και οι γιατροί που κάνουν τα πάντα και είναι δίπλα τους. Το σύστημα υγείας πλησιάζει τα όρια του. Έχετε φτάσει στο σημείο να κάνετε επιλογή. Κοιτάξτε, σε αυτό το σημείο δεν έχουμε φτάσει μέχρι στιγμής, αλλά είναι ένα ενδεχόμενο. Το μεγαλύτερο βάρος το κουβαλά η Βόρεια Ελλάδα. Τα νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης βρίσκονται στην εντατική με την πληρότητα των ΜΕΘ να ξεπερνά το 75%. Στο νοσοκομείο Άγιος Δημήτριος που σήμερα εφημερεύει είναι κατηλημμένες και οι 8 κλίνες στη μονάδα εντατικής θεραπείας COVID. Γίνεται τιτάνια προσπάθεια εκένωσης κρεβατιών. Έτσι υπάρχουν 30 ελεύθερες κλίνες, ενώ 16 ασθενείς νοσηλεύονται στους θαλάμους COVID. Η μονάδα έχει 8 κλίνες. Οι 8 κλίνες είναι γεμάτες. Αν χρειαστεί τώρα μία κλίνη για εντατική μονάδα, σας πληροφορώ ότι δεν υπάρχει. Οι κλινικές εκενώνονται εξαιτίας του αόρατου εχθρού. Οι ασθενείς γενικής νοσηλείας μεταφέρονται σε άλλα νοσοκομεία. Ήδη έχουν κενωθεί ολόκληρες κλινικές προκειμένου να νοσηλεύονται αυτοί οι ασθενείς. Σε ό,τι αφορά όμως τις κλίνες εντατικής θεραπείας, είμαστε σε αδιέξοδα. Περιμένω εκθετική αύξηση των κρουσμάτων και μάλιστα των σοβαρών κρουσμάτων. Δεν ξέρω ή αν είναι αυτή η εβδομάδα ή αν θα είναι η μεθεπόμενη εβδομάδα. Πάντως το σύστημα αυτή τη στιγμή οριακά δεν πιέζεται, έχει φτάσει στα οριά του. Για την κρισιμότητα της κατάστασης στις αμέσως επόμενες ημέρες μίλησε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Οι επόμενες 10 ημέρες θα είναι οι πιο κρίσιμες για τις αντοχές του συστήματος υγείας, καθώς ο αριθμός των εισαγωγών σε απλές κλίνες και σε κλίνες μονάδων εντατικής θεραπείας θα αυξάνει, όπως και ο αριθμός των διασωληρωμένων. Μετά από περίπου 10 ημέρες από σήμερα, μέχρι τότε ίσως να βλέπουμε άνοδο, και αυτό δεν θα πρέπει να το εκλαμβάνουμε ως μια μάταια προσπάθεια. 11 φιλοξενούμενοι σε γυροκομείο της Θεσσαλονίκης βρέθηκαν θετικοί στον ιό. Οι 10 από τους 11 ηλικιωμένους που διαπιστώθηκε ότι βρέθηκαν θετικοί στον κορονοϊό παραμένουν σε απομόνωση εδώ στο γυροκομείο, καθώς δεν εμφάνισαν ιδιαίτερα συμπτώματα. Συναγερμός έχει σημάνει στον Ευαγγελισμό, καθώς εντοπίστηκαν 18 κρούσματα, ενώ εκτός εφημερίας θέθηκαν η Ορθοπαιδική και η Νευροχειρουργική Κλινική.